φέγγες. Ναι. Κάνουμε νέλα. Μανέλα, τι. Πάλι περίμενε που είναι παρόδο ακόμα. Τώρα εσύ άκουσα τι φυτά. Ακούνε και νόψα. Εδώ να κάνεις άλλο γιατί λένε να πιάσουμε πάνω εκείνη την ώρα λέγανε. Που σου λέω μόλις είπαν το πεκίσαν τότε. Τι θέλει να γίνει. Με τον τουφεκιστή μαζί. Εκεί χαμηλά ήταν ιστορία μου. Άσχημα. Εσύ τι μπορεί να βρεις. Και στη βρέση έκανε για λούστρες εκεί πέρα. Και θέλουμε να δέσουμε τώρα καπετανίστικο, όχι χαζά. Γιατί έχει πολύ πορεία από εδώ. Έχει πολύ πορεία. Αλλά η γελάδια που έκανε το μονοπάτι, τα γελάδια τα ειδισμένα. Είδες τι τα σκοτώναμε εδώ μέσα τώρα. Τράβατε το. Μπορεί να είναι και αυτός εδώ. Να έρθει μια μέρα και να ξαναγυρίσει. Το πάμε από εδώ. Σε παρακαλώ, εκεί, εγώ τραβάω κάμερα, τραβήξε εσύ. Αν σου τραβάω την κάμερα που τραβάω από πίσω. Να τραβήξουμε.